Γεια σας και καλώς ήρθατε. Το σημερινό θέμα αφορά την χαρά που μας δίνουν τα πράγματα, τα άψυχα αντικείμενα ουσιαστικά, και κατά πόσο αυτά είναι μάταια στα πλαίσια μιας βαθύτερης πνευματικότητας. Αυτός είναι ο γενικότερος τίτλος. Από εκεί και πέρα θα προσπαθήσουμε να προσδιορίσουμε λίγο πιο συγκεκριμένα τι εννοούμε με τον όρο βαθύτερη πνευματικότητα. Αυτό το θέμα, όπως κάθε θέμα, αλλά ειδικά το συγκεκριμένο σήμερα, είναι πολύ υποκειμενικό κατά τη γνώμη μου, οπότε εγώ θα πω την δική μου πλευρά και από εκεί και πέρα εννοείται ότι ο πνευματικός είναι αυτός που θα μπορέσει να μας βοηθήσει και να μας καθοδηγήσει σε κάτι τέτοιο. Οπότε όλα όσα σας λέω σήμερα είναι κάποιες ιδέες, είναι η δική μου γνώμη, δεν είναι συμβουλές όμως για πνευματικό αγώνα. Και αυτό βέβαια το λέω σχεδόν σε όλα μου τα βίντεο, ό,τι λέω είναι η προσωπική μου γνώμη. Αυτά θα δούμε σήμερα, ελπίζω να σας αρέσει και πάμε να ξεκινήσουμε. Το θέμα μου το ανέφερε κάποιος στο Instagram και το έβαλα σε story. Και εκεί μπήκαμε σε μια διαδικασία συζήτησης, να μου πείτε τη γνώμη σας. Και το πρώτο ερώτημα το οποίο προέκυψε και είναι φυσικά πολύ εύλογο, είναι τι εννοούμε με τον όρο βαθιά πνευματικότητα. Μάλιστα, ο άνθρωπος που μου το έγραψε μου είπε ότι οι περισσότεροι είμαστε γονείς που ζούμε στον κόσμο. Δεν είμαστε ασκητές, δεν ζούμε στα μοναστήρια, οπότε οι συνθήκες είναι πολύ διαφορετικές. Έτσι λοιπόν, εγώ θα σας μιλήσω ως μαμά που ζω μέσα σε αυτόν τον κόσμο και προσπαθώ να κάνω τον αγώνα μου όπως οι περισσότεροι άνθρωποι. Κάτι άλλο που σκέφτηκα είναι να το αναλύσουμε όχι μόνο από την άποψη της βαθιάς πνευματικότητας. Θεωρώ ότι είτε πιστεύει κανείς είτε όχι, το να βασίζεται για την ευτυχία του στα αντικείμενα, στα άψυχα αντικείμενα, ίσως και αυτό είναι λίγο παγίδα. Οπότε θα το δούμε και από αυτή την πλευρά. Αν δεν είναι η πρώτη σας φορά εδώ, τότε θα ξέρετε ότι και στο YouTube και στο Instagram και στο Pinterest και στο blog μοιράζομαι πράγματα που αφορούν και τη διακόσμηση. Και φυσικά το να διακοσμώ το σπίτι μου και να έχω ουσιαστικά άψυχα αντικείμενα σε διάφορες γωνίες του σπιτιού είναι κάτι που μου φέρνει χαρά και μου φτιάχνει τη διάθεση. Πού είναι τα όρια όμως σε όλο αυτό? Για μένα η φροντίδα του σπιτιού αποσκοπεί στο να δημιουργήσουμε ένα όμορφο και ήρεμο περιβάλλον για την οικογένειά μας. Ένα μέρος όπου όλοι θα νιώθουν ότι μπορούν να επιστρέψουν ανά πάσα στιγμή, όπου θα τους αρέσει και θα θέλουν να γυρίζουν. Και έναν χώρο στον οποίο θα μπορέσω να δημιουργήσω όμορφες αναμνήσεις για τα παιδιά μου όταν εκείνα μεγαλώσουν. Δεν το κάνω όμως βέβαια μόνο για τα παιδιά. Δεν πιέζομαι όλα αυτά να τα κάνω. Τα κάνω γιατί αρέσουν και σε μένα. Μου αρέσει να κάνω κάθε γωνία του σπιτιού λίγο πιο όμορφη, το σπίτι μου να είναι φροντισμένο, να είναι τακτοποιημένο και καθαρό όσο μπορώ. Έχω μοιραστεί άπειρα πράγματα σχετικά με το θέμα, έχω πει άπειρες φορές ότι δεν είναι τέλειο. Και μέσα στα πλαίσια της φροντίδας του σπιτιού είναι και η διακόσμηση. Και πολύ απλά πράγματα μπορούν να μας κάνουν λίγο πιο χαρούμενους, ακόμα και ένα σκεύος μαγειρικής, ας πούμε, στην κουζίνα μπορεί να μας κάνει τη μαγειρική πιο ευχάριστη. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, εκ πρώτης όψεως, για μένα δεν είναι κάτι κακό, αν μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε έτσι απόλυτα, το να έχουμε διάφορα αντικείμενα στο σπίτι και το να μας δίνουν αυτά χαρά. Μου αρέσει να απολαμβάνω το χώρο στον οποίο βρίσκομαι, είτε δουλεύει κανείς εκτός σπιτιού είτε όχι. Είναι ωραίο να νιώθει ότι μετά από μια κουραστική ημέρα επιστρέφει σε έναν χώρο ο οποίος τον κάνει να νιώθει όμορφα και ήρεμα. Και επίσης σε όλο αυτό το πλαίσιο μου αρέσουν και οι αλλαγές. Όταν αγοράζω κάτι καινούριο μπορεί να μου φτιάξει τη διάθεση και δεν θεωρώ ότι αυτό είναι κακό. Ξέρετε ότι διακοσμώ το σπίτι μου με βάση τις εποχές. Όταν ανοίγω το κουτί με τα διακοσμητικά, μου φτιάχνει τη διάθεση και με βάζει σε μια ψυχολογία ανοιξιάτικη, ας πούμε τώρα για την άνοιξη. Μάλιστα, μια μαμά για το σημερινό θέμα μου είπε ότι νιώθει πανευτυχής όταν το σπίτι της είναι καθαρό ή όταν βγαίνει έξω με τα παιδιά της και αυτά κάθονται φρόνημα. Άρα λοιπόν υπάρχει και η άλλη πλευρά, όπου μπορεί κανείς να απολαμβάνει τις μικρές χαρές της ζωής μέσα σε αυτό το πλαίσιο και μάλιστα όλα αυτά μπορούν να γίνουν και αφορμή για δοξολογία στο Θεό. Πού είναι όμως τα όρια σε όλο αυτό? Κατά τη γνώμη μου, το μη υγιές είναι όταν κανείς βασίζεται αποκλειστικά στα άψυχα αντικείμενα για να φτιάξει η διάθεσή του. Όταν, ας πούμε, δεν νιώθει καλά μέσα του και θέλει να πάει για ψώνια για να του φτιάξει η διάθεση. Και αυτό το λέω γιατί έχει τύχει να το ακούσω από ανθρώπους, ότι για να μου φτιάξει η διάθεση πηγαίνω για ψώνια και αγοράζω πράγματα. Ή τέλος, όταν καταλήγουμε να ασχολούμαστε όλη μέρα με αυτό. Όταν έχουμε το κινητό και ψάχνουμε συνεχώς τι αλλαγές θα κάνουμε στο σπίτι, τι καινούριο θα αγοράσουμε. Να παίρνουμε συνέχεια πράγματα, να γεμίζουμε το σπίτι με καινούργια αντικείμενα. Και όπως είπα, θεωρώ πως αυτό δεν αφορά μόνο τους ανθρώπους που πιστεύουν στο Θεό. Όταν βασιζόμαστε μόνο σε αυτά, τότε είναι σαν να προσπαθούμε να αποσπάσουμε την προσοχή μας από ένα βαθύτερο κενό που ίσως νιώθουμε μέσα μας. Όσον αφορά τώρα τα πλαίσια της βαθύτερης πνευματικότητας, θεωρώ πως κάτι αντίστοιχο ισχύει και εδώ. Κατά τη γνώμη μου, η φύση της γυναίκας ειδικότερα έχει μέσα της
το ωραίο. Είναι κάτι που μας ευχαριστεί και μας κάνει να χαμογελάμε. Και αυτό δεν το θεωρώ απαραίτητα λάθος. Όμως χρειάζεται και εδώ να βάλουμε όρια, όπως σε όλα. Πόσο θα ασχοληθούμε με αυτά, πόσο χρόνο μας παίρνει μέσα στη μέρα να ψάξουμε στο ίντερνετ για το σωστό διακοσμητικό. Εγώ φυσικά κανόνες δεν μπορώ να βάλω, αυτό είναι κάτι καθαρά προσωπικό. Θα σας πω όμως κάποια πράγματα τα οποία μπορείτε να κάνετε και ίσως σας βοηθήσουν. Το νούμερο 1 είναι να βάζουμε ένα χρονικό περιθώριο στον εαυτό μας. Προσωπικά μπορώ να περιμένω, μπορεί να ψάξω ας πούμε στο ίντερνετ όταν κάνω ένα διάλειμμα από τις δουλειές μου ή από οτιδήποτε άλλο. Μπορεί να κάτσω 5-10 λεπτά και να χαζεύοντας ας πούμε στο ίντερνετ, να ψάξω συγκεκριμένα για ένα καινούριο διακοσμητικό. Αν δεν βρω αυτό που μου αρέσει, θα το αφήσω στην άκρη, θα σταματήσω να το σκέφτομαι και αυτό θα γίνει μέχρι να βρω αυτό το οποίο ακριβώς μου αρέσει. Ξέρετε ότι ψάχνω συνήθως να είναι και κάτι οικονομικό. Δεν το σκέφτομαι πολύ ενδιάμεσα και δεν με απασχολεί. Πηγαίνει όλη αυτή η διαδικασία αργά και είναι κάτι που απολαμβάνω. Δεν τρώει όμως και πολύ χρόνο στο μυαλό μου. Αν εσείς βλέπετε ότι για να κάνετε κάποια αλλαγή το σκέφτεστε υπερβολικά ή ψάχνετε υπερβολικά και σας αποσπά την προσοχή από άλλα πιο ουσιώδη πράγματα, τότε καλό είναι να πάρετε πιο γρήγορα μια απόφαση για κάτι που όντως πρέπει να γίνει στο σπίτι, για να μπορέσετε να μπείτε κατευθείαν πάλι σε μια σειρά. Να μην δίνετε δηλαδή τόση βάση και σημασία στις λεπτομέρειες. Κάτι άλλο σημαντικό είναι να ρωτάμε τον εαυτό μας γιατί κάνουμε κάτι. Αυτό είναι που ανέφερα πριν. Αν βλέπουμε δηλαδή ότι προσπαθούμε να γεμίσουμε ένα κενό που νιώθουμε μέσα μας, τότε θα πρέπει λίγο να το ψάξουμε και να επαναπροσδιορίσουμε κάποια πράγματα. Τα αντικείμενα μπορούν να μας δώσουν μια πρόσκαιρη χαρά, να μας κάνουν να νιώσουμε λίγο καλύτερα. Αυτό όμως είναι για λίγο. Δεν θα μας γεμίσουν μέσα μας αν έχουμε εμείς κάποιο βαθύτερο κενό, αν υπάρχει κάτι το οποίο πρέπει να λύσουμε με τον εαυτό μας. Και είναι σημαντικό να μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία συχνά, να δούμε αν νιώθουμε ευτυχισμένοι πραγματικά και αν όχι να προσπαθήσουμε να δούμε γιατί δεν νιώθουμε ευτυχισμένοι στην καθημερινότητά μας και τι μπορούμε να κάνουμε για να το αλλάξουμε. Επίσης είναι σημαντικό να έχουμε ένα πρόγραμμα στον αγώνα μας κάνοντας έναν αυτοέλεγχο. Συχνά λέμε ότι δεν προλαβαίνουμε να κάνουμε προσευχή ή να διαβάσουμε κάποιο πνευματικό βιβλίο. Μας φταίει όμως σίγουρα το τρέξιμο και η καθημερινότητα. Κάνοντας ένα μικρό διάλειμμα όταν χρειαζόμαστε ξεκούραση, μήπως καταλήγουμε να ξοδεύουμε περισσότερο χρόνο από αυτό που υπολογίζαμε στην αρχή. Ένα παράδειγμα. Εκ των πραγμάτων, όταν κάνουμε ένα διάλειμμα, δεν θα πάρουμε πάντα ένα πνευματικό βιβλίο να διαβάσουμε. Μπορεί να κάτσουμε στο κινητό, να κάνουμε κάτι που θα μας χαλαρώσει. Ίσως όμως καταλήγουμε να ξοδεύουμε υπερβολικά πολύ χρόνο στο κινητό, το 5 λεπτό να γίνει μισάωρο και έτσι να καταλήξουμε να σπαταλάμε πολύ χρόνο. Και αυτό φυσικά δεν το αναφέρω ως παρατήρηση, το έχω κάνει κι εγώ πολλές φορές. Ζούμε σε έναν κόσμο που μας παρέχονται άπειρες πληροφορίες, αμέτρητα προϊόντα, σε τιμές δελεαστικές και προσβάσιμες από όλους. Οπότε είναι εύκολο να συνεχίσουμε να σκρολάρουμε πολύ περισσότερο από όσο θα θέλαμε. Πέφτουμε λοιπόν εύκολα σε αυτή την παγίδα και δεν υπάρχει κανένας άλλος να μας βγάλει από αυτήν πέρα από τον εαυτό μας. Άρα είναι σημαντικό να μπορέσουμε εμείς να βάλουμε μέτρο, όρια και να επιβληθούμε. Μπορούμε να βάλουμε ένα πρόγραμμα. Μπορούμε, για παράδειγμα, να κάνουμε πρώτα προσευχή το βράδυ και μετά να καθίσουμε με το κινητό, όσο και αν νιώθουμε κουρασμένοι και μας δελεάζει το να καθίσουμε κάτω, ας πούμε, για λίγο. Κάτι άλλο που ίσως βοηθάει πρακτικά είναι να γράφουμε τι ακριβώς χρειαζόμαστε και να κοιτάμε συγκεκριμένα στο ίντερνετ, ώστε να μην ξοδεύουμε χρόνο από εδώ και από εκεί. Αν, για παράδειγμα, χρειάζομαι κάποιο διακοσμητικό, να ψάξω στοχευμένα σε αυτό. Και αναφέρομαι στα διακοσμητικά γιατί από εκεί προέκυψε και το όλο ερώτημα. Δηλαδή έβαλα ένα story στο οποίο έβαλα κάποια σημεία διακόσμησης του σπιτιού και από εκεί προέκυψε το σημερινό θέμα και η ερώτηση. Και κάτι άλλο φυσικά που μπορούμε να κάνουμε και το οποίο ίσως έχουμε υποτιμημένο είναι να κάνουμε προσευχή και να λέμε την ευχή σε οτιδήποτε κάνουμε στο σπίτι. Είτε μαγειρεύουμε, είτε διακοσμούμε, είτε καθαρίζουμε. Δεν είναι πάντα αυτά ξεχωριστά και στη δουλειά να είμαστε μπορούμε να λέμε την ευχή. Το έχω αναφέρει ξανά αυτό. Βέβαια και αυτό θέλει όρια γιατί μπορεί να είναι παγίδα και να μας κάνει να επαναπαυθούμε. Δεν λέω αυτό. Καταλαβαίνετε πώς το εννοώ. Συμπερασματικά λοιπόν η δική μου άποψη είναι ότι δεν είναι παράλογο το να μας φτιάχνει τη διάθεση ένα αντικείμενο. Το θέμα είναι πόση αξία δίνουμε εμείς στα άψυχα αντικείμενα και στο πόσο τα αφήνουμε να επηρεάζουν τη ζωή μας. Να θυμόμαστε, όπως είπα, πως κάθε χαρά που μας δίνουν είναι προσωρινή και πως δεν είναι αυτά
αυτά που θα μας φέρουν την πραγματική ευτυχία μέσα μας. Ως άνθρωποι θαυμάζουμε το ωραίο. Είμαστε όμως πλασμένοι με μια ψυχή που διψάει για κάτι πολύ βαθύτερο. Πολλοί Άγιοι της Εκκλησίας μας προσεύχονταν μέρα νύχτα. Ως γονείς που ζούμε σε έναν κόσμο γεμάτο περισπασμούς, κάνουμε ό,τι μπορούμε για να κρατήσουμε τις ισορροπίες και αυτό είναι το σημαντικό. Το ότι κάτι δεν είναι κακό ή αμιγώς αμαρτία μπορεί να μας ξεγελάσει και να αποσπάσει την προσοχή μας από τον αγώνα και την προσευχή. Από την άλλη όμως, το να πιέζουμε τον εαυτό μας, νιώθοντας τύψεις για κάθε μη πνευματικό που κάνουμε, μπορεί να φέρει τα αντίθετα αποτελέσματα. Να χάσουμε την ουσία και την πραγματική χαρά του αγώνα και της πίστης μας. Το να βάλουμε λοιπόν ένα πρόγραμμα και μέτρο, όπως είπα, στις σκέψεις και την καθημερινότητά μας είναι πολύ βοηθητικό. Εύκολο δεν είναι πάντα. Κάθε μέρα είναι ένας αγώνας με πιο καλές και πιο δύσκολες στιγμές. Σημασία έχει, κατά τη γνώμη μου, να μην τα παρατάμε και να προσπαθούμε συνεχώς, ό,τι μπορούμε και όσο μπορούμε, γιατί αυτή θεωρώ πως είναι και η ουσία. Και να έχουμε στο μυαλό μας ότι μόνοι μας είμαστε αδύναμοι να καταφέρουμε το οτιδήποτε. Αυτό θεωρώ πως βοηθάει επίσης, γιατί έτσι προσπαθούμε με ταπείνωση να κάνουμε τον αγώνα μας και από εκεί και πέρα βοηθάει ο Θεός. Μόνοι μας τίποτα δεν μπορούμε να κάνουμε. Αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό θέμα. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα ήθελα να μου πείτε και τη δική σας γνώμη στα σχόλια. Όπως είπα, είναι ένα θέμα πολύ προσωπικό, οπότε δεν είμαι εδώ για να καθοδηγήσω, είμαι εδώ απλώς για να πω τη γνώμη μου. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν και σήμερα εδώ και θα τα ξαναπούμε σύντομα. Γεια σας!